Γένεια σήμερα και η εκπομπή μας αποστολή βρίσκεται στο πλευρό του υποδεσπότη αυτής της μεγάλης εξαιρετικής διοργάνωσης που αφορά το δημοκρατικό στη χώρα μας και όχι μόνο. Κύριε Δήμαρχε, οφείλω να σας συγχαρώ για αυτή την εξαιρετική διοργάνωση που είναι πάρα πολύ δύσκολο σε ένα νησί, όπως γνωρίζουμε, να στηθεί κάτι τέτοιο. Εσείς προσκαλέσετε θεσμικούς φορείς, επιχειρηματικό κόσμο και απλό κόσμο να αγκαλιάσει αυτήν την μεγάλη πρωτοβουλία που αφορά το δημοκρατικό στη χώρα μας και όχι μόνο και τη διασταύρωση. Υπάρχουν λοιπόν δύο διεπικοινωνίες μέσα από το δημοκρατικό. Καταρχήν, σας ευχαριστήσω για την συμμετοχή σας στο συνέδριο. Είναι πολύ σημαντικό για μας να καλύπτεται αυτό το συνέδριο δημοσιογραφικά. Είναι σημαντικό γιατί μέσα από το Ελληνικό Δίκτυο Μικρών Νησιών, που είναι ο κύριος διοργανωτής του συνεδρίου, μαζί με τους ορθώσεις συνεργατές, θέλουμε να καταφέρουμε να αναδείξουμε τα προβλήματα τα οποία έχουν τα μικρά νησιά. Το δημογραφικό είναι ένα από τα κυριότερα προβλήματα, το έχει δείξει και η τελευταία απογραφή που έχει γίνει στην Ελλάδα και προσπαθούμε με διάφορους τρόπους δράσης και επικοινωνίας να πείσουμε τους νέους να ξαναγυρίσουν σε αυτά τα νησιά, να μην ερημώσουν τα νησιά μας. Και αυτό λοιπόν από το σημερινό συνέδριο εδώ πιστεύουμε ότι δεν θα βγουν μόνο ειδήσεις, θα πάρθουν και αποφάσεις σημαντικές, έτσι ώστε να μπορέσουμε σαν δήμαρχοι των μικρών νησιών να βοηθήσουμε τους μόνιμους κατοίκους αλλά και τους νέους να μείνουν στα νησιά μας. Είναι λοιπόν ο Καβάφης πιο επίκαιρος από ποτέ? Είναι ο Καβάφης πιο επίκαιρος από ποτέ και ο Οδυσσέας όμως είναι ο βασιλιάς ο οποίος πάλεψε 10 χρόνια να γυρίσει στην Ιθάκη και έμεινε μετά σε αυτή και αυτό προσπαθούμε και εμείς να κάνουμε, να ξαναφέρουμε τους νέους μας πίσω στο νησί. Σας ευχαριστούμε που μέσα από εσάς αφουγκραζόμαστε αυτήν την εξαιρετική πρωτοβουλία και την ελπίδα που προσφέρετε και νομίζω ότι η Ιθάκη έχει στην καρδιά της και στην ψυχή της μια μεγάλη πορεία μπροστά της. Ευχαριστώ πολύ. Σας ευχαριστώ. Καλά. Αμερική, Αυστραλία, Ηνωμένο Βασίλειο. Stay tuned.